Οπα. Φίλε μου, τι, κολλάει πολύ. Κολλάει πολύ. Όπα, να το. Πάλι το φακό ψάχνουμε. Ναι, εσείς Ακόμα είστε... είναι η αδερφή του. Είναι away. Τολμηρός Αν είναι και δεν είναι εδώ ο φακός. Johnson Baby Shampoo. Τι στάζει ρε μαλάκα. Πού στάζει ρε, αφού δεν έχει τους γέρα. Τι γίνεται. Η βρύση πίσω. Δεν φαίνεται, ναι, οκ, προχωρά. Ναι, οκ, εντάξει. Δεκτό. Πάρε το κόψα. Είναι αυτό. Ποιο? Έκλεισε το φως κάτω. Και πάνω έκλεισε, άναψε τα γρήγορα. Μπουνόπανε! Εσένα περίμενα. Μαλάκα. Μαλάκα. Λίγα ανατριχιαστικός ήχος. Πολύ ανατριχιαστικός ήχος. Τι ήταν αυτό. Η Έμιλι ήτανε. Ποιος ήταν το άλλο παιχνίδι. Στο λέω ότι είναι χειρότερο αυτό το κομμάτι. Δεν πάμε ωραία, δεν ξεκινήσαμε καλά. Όπα, πού είμαι! Όχι, φύγε. Αλλά τι είναι αυτό. Το άκουσες? Το μπουγκινό τώρα. Φύγε! Γρήγορα ανάψτε τα. Τύχω, μη σε πετύχω. Ωραίος. Σε γάμισα, Φλόρε. Πού είναι το φως εδώ? Δεν έχει φως. Μην πεις. Δεξιά. Δεν Δεν μπαίνω έχει εδώ. φακό, δεν έχει φακό. Μαλάκα! Μαλάκα! Ήρθε και σκύλος. Τον είδατε! Όπως στη μάπα. Εγώ τον είδα. Φάνηκε. Ωραία. Σου δώσα το ωραίο σημείο. Καλά πάμε. Καλά πάμε. Ναι. Δεν δεξιά κάμερα. Πήγε πιο πίσω, μπράβο. Κατεβαίνω. Ναι, λίγο σύντομα γιατί θα εμφανιστεί. Ρε, είσαι ξαναδεί τα τρομάτια. Το μουνόπα! Έλα και τι γίνεται ρε. Ρε. Θα το ρασάρω τώρα. Κάτσε να φέρει και αυτό πάνω. Αν το πάω με κλειστά τα μάτια. Οχ. Δεν βλέπω. Βλέπει και αυτά. Ζωρί! Πού είσαι? Πάμε. Γεια σου! Είναι στην κάμερα. Τον είδες? Όχι. Κάτω δεν δεξιά. Τα τρομάτια, ρε. Τι. Και το πετάνε. Να φακός, να Να φακός. το φακός. Πάρ' το σκύλο. Ποιο σκύλο? Πάρ' το σκύλι. Ελάς. Τώρα στο κεφάλι μου ήρθε. Να φύγω κατευθείαν πάνω. Ναι. Ναι. Πού σκέφτεσαι? Για ποιο λόγο να ψάξεις κι άλλο για το φακό. Τι άλλο να βρεις. Δικό μου μωρό. Τι κάνεις? Τσίκλα τρώω. Θες και εσύ τσίκλα? Πάω. Ναι, πήγαινε. Αγόρι μου, Φεύγει γρήγορα. αγόρι μου, αγόρι μου. Ω, μου πουλήσες, Αρχίζει. ναι. Φοβήθηκες. Τι έπαθες τώρα? Τρία. Φωνάξανε αυτοί. Εσύ. Del, will you check under the bed for me? Shush, I'm too tired. Go to sleep. I can't sleep. What if he's under the Φύγε! Fine. I'll check it if it makes you stop pestering me. See? Nothing. He's Τι under ήταν your bed, αυτό, Alicia. μαλάκα. Help me. You're too easy to scare, Alicia. Now go to sleep, otherwise I'll say the words that make him come. Please don't. I'll go to sleep. Τι είναι. Τι? Τι είναι αυτός ο καπνός. Δεν ξέρω. Πρώτη φορά Εγώ Κάποιος κάνει ντουμάνια απ' έξω. Ω, το μουνί! απ' τα μωρή. Τι κάνεις ρε μαλάκα, δεν το Τι ήτανε? Κουκλάκι ήτανε, το γαμμένο.
Τι είναι Πού αυτό? είναι! Τίποτα, μαλάκα δεν είναι. Το αεροπλανάκι ήταν μαλάκα. Ένα κατάκι. Τι είναι αυτό? Μαλάκας τελείως. Μη μ' ανακτυλώνεις. Κάποιος άλλο καπνίζει από έξω, Ο Αντώνης είναι Με το ηλεκτροδικό. Όπα. Όπα! Δεν του λάπα. Δεν σου βγήκε. Έρποντας. Γιατί δεν περνάει η ώρα. Έρποντας. Τελικά είναι δύσκολο, Είναι βαλουκάκι. Όχι το μαλακισμένο τώρα. Αυτή και κουβαγιά. Είναι αρχίδας πάντως. Τι κάνει έτσι? Έχει μείνει. Να το δω! Τι είναι αυτό μαλάκα? Τι κάνει η Τι ηλικία. κάνει κάνε. Τι κάνει. Τι είναι αυτή η καπνή απ' έξω? Δείχνει. Εγώ πιστεύω ότι είναι κάποιο φάντασμα της. Κοίτα κι ο άλλος. Μη με ξύνεις. Φοβάται ρε Αντώνη. Πάρ' τον εσύ λίγο. Αχ, Είναι εδώ σε μένα. Σήμερα. Όχι, κότρες. κάτω είναι πιο δύσκολο, φίλε. Ναι. Τι είναι αυτό? Τι έρπεται στα πόδια μου. Το σκυλί είναι μαλάκα. Ναι, δεν ξέρω. Τον είδες? Ναι, ναι. Όχι. Πού ήταν? Απ' έξω. Αντεγάμι σου. Έπισα. Τα πάντα όλα. Τι ώρα είναι. Τρεις. Πάνω. Α, γιατί τόσο πολύ το Ω. βρήκε. Κι άφησα ανοιχτό. Μαλάκα. Βγήκε από εκεί. Βγήκε από Έχει μπει εκεί. μέσα. Βγήκε, βγήκε, βγήκε. Ω! Βγήκε. Άφησα ανοιχτό, παιδιά. Τι κάνετε, μα κράτα το, κράτα το! Δε! Σηκώ! Δεν σηκώνεται το μαλακισμένο! Πάντο! Και τι φωνάζει. Έτσι. Δεν θέλω να πεθάνω! Γιατί! Παναγιώτη, χαλάς πολλές μπαταρίες. Δικές μου είναι οι μπαταρίες, δεν ξέρω να τις κάνω. Της βάζεις τον κόλλο μου. Και αυτή μπροστά. Το σκυλί ακόμα από κάτω. Άντα. Το γαμίδι. Τι το σκυλί. Παίρνα! Ρε, δεν τα μπορώ εγώ αυτά. Τι είναι Παναγιώτη. Μαλάκα. Ω. Μαλάκα. Έχει αγριέψει πολύ το παιχνίδι. Ναι, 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 ναι. Ρε, δεν παίζει. Ρε, δεν γίνεται αυτά. Τι κολοκυθά. Ξημέρωσε ρε. Έχεις μπαταρία. Πώς τι ώρα είναι? Άναψε. Έτσι είσαι το φω... Ναι, η ώρα. Ναι, ναι, ναι. Να ξέρουμε τι ώρα είναι. Άναψε. Τι είναι αυτό? Πού είναι! Τι έπαθες ρε. Κάτι έδιωξες. Έπαθε σοκ. Τι να πω. Ναι, θα τελειώσει η μπαταρία όσο. Έχει πέσει ο γενικός ρε παιδιά. Ρελέ, δεν τα έχουμε. Κάτι. Τι είναι αυτό? Δεν έχει απ' τα άλλα τις βοήθειες που πέταγε. Όχι. Μάλλον δεν έπρεπε να τα χρησιμοποιήσει πριν. Έλα ρε μαλάκα, δεν έχει και ώρα τώρα. Για ώρα ανάγκης. Στο ρολόι. Τι έγινε? Τι ήταν αυτό. Save. Ω, εντάξει. Έτσι εκεί. Εντάξει. Ισχυράσιο. Παιδιά, δεν συνεχίζω εγώ. Ποιος συνεχίζει? Εσύ. Τον έχω μπροστά μου τόσο παλιό μου. Άντε. Μαζί οι δυο μας. Γεια σας. Έλα. Τι, χτίσε baby. Γεια σας. Γεια σας. Next time.